about to explode. I am about to explode. Μπαίνω κόκκινο πάνι πάνω στο χέρι μου. Σήμερα ήρθαν τα γρία να διώξουνε τα ημέρα από μέσα μου. Όρος τιμής σε κάθε κώδικα που πολεμάει στις υπόγειες το έστου τυκλοπόντικα. Μπαίνω κόκκινο πάνι στο χέρι μου και τραγουδά βρήβαρε εκδίκηση τη ρίζα μου. Κοιτάω καλά κρατάω. Ξένος με τις εποχές γερνάω. Και ότι κακό φανερωθεί δεν το ξεχνάω. Δένω κόκκινο πανί απόψε δίπλα του πόνου. Γιατί ταύρος συλλαμβάνεται στη μήτρα του χρόνου. Είναι γνωστό σημείο αυτό κι είναι το έσκατο. Αυτούς να θάβονται, πρόσεχε, παίρνα το. Δένω κόκκινο πανί στα περήφανα καράβια που ήρθαν στα βάδια μου σαν φοβισμένα κουτάκια. Δένω κόκκινο πανί στα λόγια που αγοράζουν μόχθο και στη χλέβη όσων αντιστεκόντα τον όχλο. Δένω κόκκινο πανί σ' ό,τι χωρούν οι παρενθέσεις και στους ακινδυνούς με τις ήπιες διαθέσεις. Δένω κόκκινο πανί και σπάω το καλούπι σε κάτι πιο σπουδαίο ελπίζω δεν το κουνάω ρούμπι. Δένω κόκκινο πανί πάνω στο χέρι μου όταν ταιριεύω. Δένω κόκκινο πανί κάθε φορά που το δίκαιο γυρεύω. Δένω κόκκινο πανί στα κολοφόνευτα και στα νύγρωτα. Δένω κόκκινο πανί τις μέρες που με θύσαν από τίποτα. I am about to explode. Ρίχνω κόκκινο πάνι στο χάσμα αυτό που μεγαλώνει. Και ευτυχώς η ξεφύλλα δεν το γεφυρώνει. Ρίχνω κόκκινο πάνι στο τι αφήνει στην τύχη. Για να σένω δυνατά να πέσουν όλοι οι τύχοι. Βαστάω κόκκινο πάνι για να θυμάμαι να μην φύγω. Το σκοτάδι είναι μια μέρα που θα γέννηστε σε λίγο. Ρίχνω κόκκινο πάνι στο πιο μικρό εαυτό σου που ποτέ δεν περιθώνησε το πάθος των ηρώσεων. Γιατί δεν ήθελε να γίνει σκλάβος. Το ξύπνιο σου σου έδωσε κόκκινο πάνι. Στο έχεις γύρω σου να βλέπεις πάντα και να τους εκείνους που σκοπούν. Η κόλαση τους περιμένει εκείνους που λαμποκοπούν. Θες ένα κόκκινο πανί στον αριστερό καρπό σου. Στη μάχη να έχεις να σκουπίζεις και το μέτωπό σου. Δεν σε κόκκινο πανί σε αυτό που θέλει να σε λευκάνει. Και έχει το νου σου θέλει να σε ξεκάνει. Δώσε με κόκκινο πανί το καθαρό και το θολό. Και τα δυο δίδυμα αδέρφια τον Άγιο και τον Αμαρτωλό. Δώσε κόκκινο πανί και σφίξα λίπητα.